Φίλες και φίλοι της Liverpool, χαίρετε, είστε εδώ στο LFC Cyprus Fans Online Radio. Είμαι Αντώνης Λοεζίδης και ακούτε το The Weekly News. Ξεκινώ φυσικά με την τεράστια μας νίκη στο Emirates, μια 4 η οποία την πανηγυρίσαμε αρκετά. Φυσικά μετά η ηρεμία και ο επαγγελματισμός του Jürgen Klopp μας επανέφερε λίγο, καθώς ο ίδιος και σαν προπονητής και σαν οπαδός βασικά της ομάδας είδε ότι θέλουμε ακόμα λίγη ωριμότητα στο θέμα της διαχείρισης. Αν θυμάστε από την περιγραφή μου εμένα προσωπικά στη σελίδα μας στο Facebook, την ημέρα του παιχνιδιού συνέχισα να γράφω συνεχώς τη λέξη διαχείριση, γιατί πέρσι λαθασμένη διαχείριση μας κόστησε 19 ολόκληρους βαθμούς και φέτος αυτό πρέπει να αποφύγουμε κατά βάση. Πολλές φορές ένα πρωτάθλημα ή μια καλή πορεία τέλος πάντων κρίνεται απλώς και μόνο στο πόσα τέρματα δεν θα δεχτείς. Δεν είναι θέμα το πόσα θα βάλεις, είναι θέμα και το πόσα θα δεχτείς. Άρα όσο λιγότερα λάθη κάνουμε πίσω, τόσο λιγότερα αστεία γκολ θα δεχθούμε και έτσι λογικά θα μπορέσουμε να προχωρήσουμε, γιατί και πέρσι βάλαμε 3, 4, αλλά δεν ήταν για αρκετές πολλές φορές για να μας χαρίσουν το τρίποντο. Αυτό ακριβώς πρέπει να αποφύγουμε. Τώρα που είπα για αστεία αβίαστα λάθη, όλο το βάρος της συζήτησης στα back έπεσε στον Αλμπέρτο Μορένο αυτή τη βδομάδα. Εννοείται και στη σελίδα και γενικά τα media τον έχουν είτε τέλος πάντων για δεύτερο είτε προς πώληση. Ο ίδιος ο προπονητής μας τον υποστηρίζει αρκετά και μάλιστα τονίζει ότι αν εμείς ήδη δεν υποστηρίξουμε τους παίχτες μας, τότε ποιος θα τους υποστηρίξει. Δεν ξέρω και εγώ προσωπικά, τον πιστεύει αρκετά ο Jürgen Klopp. Τώρα στο επόμενο παιχνίδι δεν είμαι σίγουρος αν θα τον ξεκινήσει, θα τα πούμε σε λίγο όσον αφορά τις προβλέψεις μου εμένα προσωπικά για την ενδεκάδα μας για το αυριανό παιχνίδι με την Burnley. Τα υπόλοιπα της ομάδας είναι φυσικά η πώληση επιτέλους του Christian Benteke στην Crystal Palace. Πήγε χθες για ιατρικά στο Λονδίνο για να δούμε τι θα δούμε και με αυτόν. Θεωρητικά η συμφωνία είναι στα 27 εκατομμύρια συν ακόμα 5 με κάποια άλλα δεδομένα πάνω στο συμβόλαιό του. Αυτό μας καταλήγει στα 32 εκατομμύρια. Θυμίζω ότι είχαμε απορρίψει προηγούμενη πρόταση της Crystal Palace που πάλι εκεί στα 30 ήταν, αλλά οι όροι τότε ήταν πολύ αστείοι. Θυμάμαι ότι ένας όρος ας πούμε πρόσφερε ότι αν ο Benteke βάλει πάνω από 20 γκολ ή αν η Palace βγει στο Champions League την υφιστάμενη χρονιά για να μας δώσουν κάποια λεφτά, καταλαβαίνετε γιατί την απορρίψαμε. Τώρα όμως ήταν φυσικά καλύτερη και ελπίζουμε να πάει στο καλό, να βρει τον εαυτό του Benteke και να μας αφήσει για εμάς να κάνουμε τη δουλειά μας. Στο μεταξύ πήγε και δανεικός ο Flanagan στην Burnley, δεν ξέρω καν αν θα αγωνιστεί, αν δικαιούται να αγωνιστεί αύριο. Ακόμα μια δήλωση του Klopp, όχι μόνο για τον Flanagan αλλά και για τον Ings, ο οποίος Dan Ings λόγω του μικρού τραυματισμού του είχε αγωνιστεί με την ομάδα των κάτω των 23 την προηγούμενη εβδομάδα και μάλιστα σκόραρε. Ο Klopp λοιπόν δήλωσε ότι καλό κάνει στους παίχτες αυτός ο τρόπος διαχείρισης των μεγάλων τραυματισμών ή τέλος πάντων της ψυχολογίας τους, γιατί πολλές φορές ένας τραυματισμός μπορεί να επιφέρει μια κακή ψυχολογία. Κακό τους κάνει να βρίσκονται στον πάγκο ή να μην παίζουν για μεγάλο χρονικό διάστημα και μάλιστα θυμίζουμε ότι από την αρχή της φετινής σεζόν των προσταφαιρέσεων στην ομάδα μας ο Klopp βάζει γερούς όρους στους δανεικούς μας έτσι ώστε να παίρνουν όσο το δυνατόν περισσότερη ώρα παιχνιδιού στα πόδια τους. Ο Μανέ είχε ένα γερό χτύπημα στην ομοπλάτη στην προπόνηση. Οι κακές γλώσσες μάλιστα στη σελίδα είχαν ότι ο Μορένο φταίει, αλλά
τώρα απέχει αυτό από την αλήθεια. Όπως και να έχει, πήγε αξονικό, είναι μια χαρά. Θεωρώ πως 100% δεν θα είναι καν στην ενδεκάδα. Μπορεί κάλλιστα να μην είναι καν στον πάγκο για το αυριανό παιχνίδι. Δεν πειράζει, ακολουθούν πάρα πολύ δύσκολα παιχνίδια. Δεν το τονίσαμε αρκετά, πιστεύω αυτό. Έχουμε το πιο δύσκολο εναρκτήριο λάκτισμα της σεζόν από όλες τις ομάδες, θεωρώ, της Premier League. Συγκεκριμένα στα πρώτα 5 παιχνίδια, αν εξαιρέσω το πρώτο που ήδη παίξαμε και κερδίσαμε με την Arsenal, έχουμε εκτός με την Burnley. Είναι δεύτερη αγωνιστική, η Burnley δεν είναι για να πεις ότι εντάξει το έχουμε το παιχνίδι, έτσι αλλιώς ξυπνάτε, στην Premier League βρισκόμαστε, κανένα παιχνίδι από την πρώτη μέχρι την τελευταία αγωνιστική δεν είναι για να πεις ότι το έχουμε. Είδαμε, πάθαμε με αυτά τα σκεπτικά τέλος πάντων. Μετά έχουμε 27 Αυγούστου πάλι έξω με την Tottenham. Έχουμε με το καλό του Θεού 10 Σεπτεμβρίου το πρώτο παιχνίδι εντός στο ανακαινισμένο Anfield με την Leicester. Εχθές είδατε και τις φωτογραφίες και εποπτικό υλικό που βάλαμε με τους προβολείς εκεί πέρα που έχουν ανοίξει. Υπέροχο φαίνεται και θα γίνει το Anfield. Ελπίζω να μας αξιώσει ο ύψιστος και η τσέπη μας να πάμε φέτος. Μετά 16 Σεπτεμβρίου ακολουθεί πάλι εκτός με την Chelsea και μετά ακολουθούν παιχνίδια με την Hull εντός, εκτός Swansea και 16 Οκτωβρίου, 17 συγγνώμη, με τους Scams και πάλι εντός. Άρα καταλαβαίνετε ότι έχουμε αρκετά δύσκολα παιχνίδια σε επόμενες αγωνιστικές. Πρέπει να είμαστε σοβαροί σε όλα τα παιχνίδια. Μην θεωρήσουμε ότι μια καλή παρουσία και μια νίκη με την Arsenal αυτόματα σημαίνει ότι θα είναι κάθε εβδομάδα ίδια. Εγώ το μόνο που σκέφτομαι σαν αποδός αυτής της ομάδας είναι και μισό μηδέν μου κάνει, φτάνει να παίρνω τους 3 πόντους, όπως τους παίρνω, να φεύγω, να προστίθενται και όμορφα ωραία να προχωρούμε στο επόμενο μάτς. Σε κάτι εκτός ομάδας, εννοώ επίσημων παιχνιδιών κτλ, πριν να πάω στο pre-game για το αυριανό παιχνίδι, θυμίζω ότι ακόμα το Fantasy Manager κινείται και παίζει αρκετά. Ήδη ακόμα και εγώ ο μέγιστος έχω δημιουργήσει λογαριασμό, γιατί συνήθως λόγω της ρουτίνας αυτά τα πράγματα τα εγκαταλείπω, αλλά φέτος είπα να το ακολουθήσω και να τεινάξω την μπάνκα στον αέρα και να τρέμετε που με βλέπετε μπροστά σας. Οι φανέλες επίσης, μετά από μηνύματα που είχαμε στη σελίδα, έχουν επανακυκλοφορήσει όσον αφορά τη διάθεσή τους, άρα συνεχίστε να μας στέλνετε μηνύματα στη σελίδα, size, πόλη, αριθμό που θέλετε και φυσικά ένα τηλέφωνο σας και θα επικοινωνούμε αμέσως μαζί σας. Τώρα, προβλέψεις για το αυριανό παιχνίδι. Εντάξει, κάνα από δοκάρια, κακήν κακός ή καλός κακός, δεν ξέρω τι ξέρετε. Είναι ο Σίμωνας ο Μινιολές, δεξιά ο Κλάιν, Λαύρεν και Κλάβαν στο κέντρο. Κάνω μια παρέθεση εδώ, το είχα αναφέρει και εγώ και άλλοι admins γενικά στη σελίδα. Ο Κλάβαν μας είχε κάνει πάρα πολύ καλή εντύπωση στα φιλικά με τον επαγγελματισμό του, με τον τρόπο που λειτουργεί. Για μένα ένας καλός back λειτουργεί με μια απλή λογική. Σε δύσκολες φάσεις απλώς η μπάλα φεύγει. Ναι, να πάει στον ουρανό, να πέσουν 3 πεζούμια, να το πω κυπριακά κάτω, αλλά να φύγει από την περιοχή. Τώρα αριστερά, θεωρώ και λόγω του βαριού κλίματος τέλος πάντων που επικρατεί, εάν είναι καλά αριστερά, εννοείται δεν θα παίξει ο Μορένο κατ' εμέ, δεν θα ξεκινήσει τέλος πάντων. Δεν ξέρω αν ο Κλοπ το ρισκάρει και ξεκινήσει ο Μορένο. Εγώ πιστεύω θα ξεκινήσει με τον Μίλνερ. Παραλαμβάνω, εάν ο Μίλνερ είναι 100%. Είναι στις προπονήσεις ο Μίλνερ, αλλά δεν ξέρω κατά πόσο είναι 100%. Τώρα στο κέντρο θεωρώ ότι θα ξεκινήσει με Τσάσα, θα είναι ο Αδάμος, ο Λολάνα. Στο πρώτο μήχρονο με την Arsenal ήταν λίγο παρόν απόν, μετά έβαλε τον κολάκι του και όλοι είπαμε μπράβο κτλ.
θεωρώ ότι είναι αρκετά δημιουργικός. Ο Λαλάνα τρέχει λίγο προς τα πίσω, μαρκάρει, άρα ναι. Ο Μανέ που από τη στιγμή λοιπόν που είναι εκτός, θεωρώ ότι μπροστά δεξιά και λόγω του ότι μπορεί να επιστρέψει και λίγο πίσω να παίρνει μπαλιές, θα ξεκινήσει νομίζω ο Wijnaldum, ο Ολλανδός. Από την άλλη πλευρά λογικά θα είναι ο Φίλιππος, ο Κουτίνιο, και μπροστά θα ξεκινήσει ο Στάριτς, απλώς και μόνο για να πάρει το βάπτισμα του πυρός στην φετινή Premier League, ή ο Ριζί. Κατά βάση είναι αυτές οι θέσεις, ξέρετε, τελευταία στιγμή νομίζω θα κρυθούν, δηλαδή μπορεί κάλλιστα να ξεκινήσει Κουτίνιο, Φιρμίνο, ο Ριζί, Κουτίνιο, Φιρμίνιο, Στάριτς, Wijnaldum, Κουτίνιο, Στάριτς, Wijnaldum, Κουτίνιο, Ριζί, θα δείξει. Κατά βάση, όποιοι και να παίζουν μέσα, θέλουμε να παίξουμε καλά, να κινούμαστε, να κρατάμε την μπάλα. Μας αρέσει αυτός ο τρόπος παιχνιδιού, γλύωρο παιχνίδι, αρκετές πάσες, σιγά σιγά βγαίνουμε μπροστά. Και πάλι κάτι το οποίο είχαμε τονίσει στα podcast, γεμίζουμε περιοχή, θέλουμε να γεμίζουμε περιοχή. Ο ίδιος ο Κλοπ χθες είπε, συμφωνώ με τους admins της σελίδας, εντάξει αστείο, ότι ναι, θέλω να γεμίσουμε, λέει, οι περιοχές, την περιοχή των αντιπάλων τέλος πάντων, με τουλάχιστον 4 με 6 παίκτες γενικά. Άρα μπορεί ένας να φαίνεται μπροστά, αλλά η περιοχή να γεμίζει με 4-5, άρα η μπάλα σπάει στα πλάγια, γεμίζει προς τα μέσα, κάποιος θα είναι εκεί να βάλει το γκολ. Παράδειγμα, τα 2 γκολ, το δεύτερο και το τρίτο συγκεκριμένα, του Λαλάνα και του Κουτίνιο, ακριβώς αυτό. Γέμισμα, κάποιος μπαίνει, shoot, αυτό είναι. Όπως και να έχει, αυτά ήταν για το Weekly News. Είμαι Αντώνης Λοϊζίδης για το LFC Cyprus Fans και welcome!